ήρθε και έπρεπε να φτάσουμε σε αυτή την κατάσταση ίσως για να κινητοποιηθούμε όλοι μαζί. Θα το δούμε. Εντάχει να σας πω... Εντάχει να σας πω αυτό που επικρατεί σήμερα στο νοσοκομείο. Το προσωπικό το οποίο δουλεύει στο νοσοκομείο, ιατρικό, νοσηλευτικό, διοικητικό και υλικό προσωπικό, είναι κάτω του 50% από ό,τι προβλέπει ο οργανισμός. Οι συνθήκες πλέον είναι απάνθρωπες για να δουλέψει το προσωπικό εκεί μέσα. 7 χρόνια χωρίς παιδίατρο, βασική ειδικότητα. Με ένα καρδιολόγο, εδώ και 2 μήνες, γιατί όπως ξέρετε η προηγούμενη καρδιολόγος που κατήχε τη μόνιμη θέση παραιτήθηκε και έφυγε, ζει τώρα στο εξωτερικό. Είναι επικουρικός γιατρός, αλλά φανταστείτε ένα καρδιολόγο με το φόρτο εργασίας να δουλεύει πόσο. 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, να καλύπτει 30 μέρες το μήνα και για πόσους μήνες. Μπορεί να αντέξει ένας άνθρωπος. Θα διαπράξει λάθος. 40.000 κόσμος μόνιμοι κάτοικοι το χειμώνα, οι οποίοι υπερπολαπλασιάζονται το καλοκαίρι. Μπορεί να φτάσουν και τις 150.000 με τους παρατηρηστές. Είναι ένα αυξημένο έργο που καλείται να καλύψει ο γιατρός, ο νοσηλευτής, ο διοικητικός υπάλληλος που εργάζεται στο νοσοκομείο. Η κατάσταση είναι οριακή. Αυτή τη στιγμή έχουμε 2 παθολόγους, εκ των οποίων αυτή τη στιγμή, σε μία εβδομάδα ή σε ένα μήνα, δεν ξέρω πόσο θα έχουμε. Μπορεί έναν, μπορεί κανένα. Διότι είναι αντικίνητρο πλέον να δουλεύεις. Δεν υπάρχουν κίνητρα να δουλεύεις στο νοσοκομείο. Και αναγκάζονται εξαιτίας της δύσκολης κατάστασης να παρετούνται οι συνάδελφοι και να φεύγουν. Όποιος πάρει σύνταξη, μάλλον παίρνει και τη θέση μαζί του, γιατί λόγω της οικονομικής κρίσης, λόγω του μνημονίου, δεν επαναπροκυρήσονται οι θέσεις. Και αν προκυρηθούν, είναι τόσο χρονοβόρα η διαδικασία, που μπορεί να περάσουν αρκετά χρόνια μέχρι να προσληφθεί ο επόμενος. Διακομιδές, σχεδόν. Δεν είναι πλέον η εξαίρεση, είναι ο κανόνας οι διακομιδές. Και φανταστείτε πόσο στοιχίζει σε οικονομικό κόστος, έτσι, μία διακομιδή, όταν μπορεί να στοιχίζει από 20 μέχρι 30.000 ευρώ κάθε φορά που έρχεται το αεροπλάνο, για να παραλάβει έναν ασθενή και να τον μεταφέρει σε άλλο νησί ή στην Αθήνα, σε ένα μεγάλο νοσοκομείο, τέλος πάντων, όπου θα του παρασχεθούν οι κατάλληλες... όπου θα βρει τις κατάλληλες συνθήκες υγείας για να νοσηλευτεί. Με όποιο κόστος έχει και η οικογένειά που πρέπει να ακολουθήσει. Όλα αυτά μας κάνουν να πραγματικά καθημερινά να αναρωτιόμαστε πόσο θα αντέξουμε εκεί μέσα, πόσο θα δουλέψουμε και πόσο θα κρατήσει αυτό το νοσοκομείο. Εάν φύγουν άλλοι 2-3 γιατροί, έκλεισε. Οριακά δουλεύει το ακτινολογικό, οριακά δουλεύει το μικροβιολογικό, μπορεί σε 2-3 έντεμες να μην έχουμε κάνει τα αντιδραστήρια για να κάνουμε εξετάσεις αίματος. Όλα αυτά δυσχεραίνουν το έργο μας. Συν τη γραφειοκρατία που έχει προσθεθεί στο όλο αυτό το κλίμα. Άμεσα λοιπόν πρέπει να προκυρηθούν, να πιέσετε, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, γιατί και εμείς σαν γιατροί έχουμε κάνει τα πάντα και προσωπικές σχέσεις και τις να εκμεταλλευτούμε και έγγραφα πάρα πολλά, αλλά το αποτέλεσμα είναι αυτό το οποίο βιώνουμε όλοι σήμερα. Άμεσα θα πρέπει να προκηρυχθούν και με συνοπτικές διαδικασίες να προσληφθούν τουλάχιστον 2 παθολόγοι, 2 καρδιολόγοι. Αν μπορέσετε και 2 παιδιάτρους να πιέσετε προς εκείνη την κατεύθυνση, τουλάχιστον στις βασικές ειδικότητες να έχουμε προσωπικό. Τώρα για το νοσηλευτικό ή για το λοιπό προσωπικό είναι και η πρόεδρος των εργαζομένων, μπορεί να σας πει περισσότερα.